Το ερώτημα σου είναι, αδερφέ, εάν το γεγονός ότι δεν μνημονεύει πλέον η Ουκρανία τη Ρωσική Εκκλησία, εάν έχει λυθεί το ουκρανικό ζήτημα εκκλησιαστικό. Αυτή είναι η ερώτηση. Εάν με το ότι δεν μνημονεύει μια εκκλησία την άλλη, έχει γίνει ο διαχωρισμός και έχει λυθεί το ουκρανικό εκκλησιαστικό ζήτημα. Διόρθωσε με αν κάνω λάθος. Μα το ουκρανικό ζήτημα δεν είναι μόνο το εκκλησιαστικό. Γιατί το περιορίζετε εκεί? Ή σας ενδιαφέρει μόνο το εκκλησιαστικό? Το ουκρανικό, το εκκλησιαστικό είναι ένα κομμάτι της ευρύτερης προσπάθειας που κάνει η Δύση, η αγγλοσαξονική, αγγλοαμερικανική Δύση, μαζί με τους Γάλλους, λοιπόν, και τους Πολωνούς αυτή τη στιγμή και άλλες 40 χώρες, ανάμεσα σε αυτές και εμείς οι Δύσμυροι, για να ελέγξουν τη Ρωσία, να την περιορίσουν τη Ρωσία, να την αποδυναμώσουν. Λοιπόν, στο μέτρο που η Ορθόδοξη Ρωσία θα αντιληφθεί ότι η δύναμη της είναι εκτός από τα όπλα της, που έχουν ήδη γίνει γνωστά και έχουν πάθει μεγάλη φοβία η δυτική από τα όπλα που έχει η Ρωσία αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, η άλλη υπερδύναμη της Ρωσίας που είναι μεγαλύτερη από τα όπλα της είναι η Ορθοδοξία της. Γι' αυτόν και προσφρόντισαν αυτές οι δυνάμεις, οι σατανοκίνητες, να διαιρέσουν την Ορθοδοξία και να μας βάλουν να τσακωθούμε. Αυτή είναι η δική μου θεώρηση. Οπότε, κακώς εμείς ακολουθούμε το σχέδιό τους. Πολύ κακώς. Ο Ονούφριος, ο αγιότατος αυτός Μητροπολίτης Κιέβου, τον οποίον όλοι εμνημονεύαμε πριν μερικά χρόνια και λέγαμε ότι είναι ο κανονικός, ευρέθηκε εν μέσω δύο γιγάντων, του ρωσικού και του δυτικού. Έτσι. Λοιπόν, για να συγκρατήσει τον λαό του και την καταπίεση που του κάνει αυτός ο σατανιστής, ο Ζελένσκι, που δεν είναι Ουκρανός, είναι Χάζαρος, όπως έχω πει, και να διαβάσετε τι σημαίνει Χάζαρη. Λοιπόν, υποχρεώθηκε να κόψει το μνημόσυνο του Ρώσου Πατριάρχη του, για να μπορέσει να επιβιώσει. Το ίδιο πράγμα μου, αν διαβάζετε περισσότερη ιστορία της Εκκλησίας της Κύπρου, υποχρεώθηκαν οι αρχιεπίσκοποι μας και οι επίσκοποι μας στα χρόνια της Λατινοκρατίας. Δεν εμνημονεύαν των οικουμενικών, δεν εμνημονεύαν τους Ορθόδοξους Πατριάρχες. Υποχρεώνονταν να μνημονεύουν τον Πάπα. Ακούς? Και όταν πήγαιναν οι Κύπροι να γίνουν χατζίδες, προσκυνητές στους Αγίους Τάφο, στον Άγιον Τάφο, το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων πολύ σωστά έκαμε, δεν τους εδεχόταν τους Κυπρίους να κοινωνήσουν. Και επέστρεφαν οι Κύπροι κλαίοντας. Γιατί υποχρέωσαν τους επισκόπους μας να μνημονεύουν τον Πάπα. Αυτή είναι μια τραγική αλήθεια. Γι' αυτόν και λέω, όταν με ρωτούν, Άγιε Μόρφου, ποια ήταν η πιο επικίνδυνη περίοδος για την Κύπρο, δεν ήταν η τουρκοκρατία, δεν ήταν η Αγγλοκρατία, ήταν η Λατινοκρατία, 300 ολόκληρα χρόνια. Φεουδαρχία και καταπίεση της Ορθοδοξίας. Λοιπόν, αυτόν το πράγμα τώρα γίνεται στην Ουκρανία. Και παρακαλώ όλους σας να προσευχηθείτε για αυτόν τον Άγιον άνθρωπο. Είναι ασκητής άνθρωπος ο Ονούφριος. Και αν κάτι είναι είδησης και κινδυνεύει αυτήν την ώρα που μιλούμε, ξέρετε τι είναι? Είναι η λαύρα του Κιέβου, η Πετσέρσκαγια η λεγόμενη. Επήγα
Και μάλιστα με ποιον επία? Με τον Άγιον Ευμένιο. Και λειτουργήσαμε κιόλας μαζί. Λειτουργάν ο Άγιος Γέροντας Ευμένιος και εγώ ήμουν διάκος. Και ποιος ήταν ο ψάλτης μας? Ο Πάτερ Ευάγγελος. Ο Παπα-Νικολάου, ο Χατζίνη, πώς τον λέμε, που μιλά. Ήταν ο ψάλτης μας μαζί με τον Ανδρέα τον Χριστοφόρου. Και έτσι. Λοιπόν, 140 άφθορα λείψαν Αγία. Δεν προλαβαίνεις να κάνεις το σταυρό σου. Ευωδία, μες στα υπόγεια τις κατακόμβες. Εκεί ξεκίνησε πριν 1000 χρόνια ο σλαβικός χριστιανισμός με τον Άγιο Θεοδόσιο και τον Άγιο Αντώνιο. Και έρχεται τώρα αυτός ο σατανιστής, ο Ζελένσκι, και τι λέει? Να φύγουν οι 200 μοναχοί της Λαύρας, θα πιάσουμε εμείς το Υπουργείο Πολιτισμού και θα το κάνουμε τουριστική ατραξιόν. Να περνούν οι τουρίστες, να κόβουμε ό,τι κάνουν ο Ερντογάν με την Αγία Σοφιά. Αυτοί να βγάζουν χρήμα. Έτσι. Και να φύγουν, λέει, οι μοναχοί από μέσα. Τι θα κάναμε εμείς εάν ερχόντουσαν και μας έλεγαν η Παναγία του Κίκου και το Σταυροβούνι, να φύγουν οι μοναχοί από μέσα, δεν θα γίνονται πλέον λειτουργίες και θα γίνουν μουσεία. Αυτόν το κάνουν. Μέχρι πότε? 30 Μαρτίου. Έχουν δηλαδή ακόμα 15 μέρες. Να φύγουν. Δεν θα φύγουν. Τους ξέρω καλά. Είναι έτοιμοι να μαρτυρήσουν. Καταλάβατε σε τι εποχή ζούμε? Λοιπόν, δεν μπορώ να σου απαντήσω άλλο, ρε Μόδεστε. Αυτή είναι η θέση δική μου, παιδί μου. Εγώ δεν είμαι με τους Ρώσους και αυτοί έχουν επεκτατικές βλέψεις. Ούτε με τους Αμερικάνους, όπως καταλάβετε, ούτε με τη Δύση. Εγώ είμαι ανατολικός άνθρωπος. Ρωμιός. Ρωμιοσύνη, ευφυλή, συνόκερη του κόσμου. Κανένας δεν βρέθηκε και να την εξελίψει. Ούτε να ξυλιφτούμε ποτέ. Και είναι η μεγάλη τους έγνοια τούτη. Αλλά τον Ονούφριον αγαπώ του. Ξέρεις γιατί? Γιατί ακολουθεί την ασκητική αγωγή των Αγίων Πατέρων που εγνώρισα και που εγνώρισε. Εγώ δεν είμαι οπαδός κανενός. Κανενός. Το είπα και του σημερινού Αρχιεπισκόπου που τον εψήφισα. Αλλά είπαν του στο Ουκρανικό διαφωνούμε. Εντάξει, Άγια Μορφή, για να τσακωθούμε. Έτσι.